ένταση του Ομήρου, η Αρκαδιά των μέσων χρόνων και η Κυπαρσία του σήμερα βρίσκονται στην ίδια θέση αιώνες τώρα. Το πιο βασικό και κυρίαρχο στοιχείο που ενώνει την πόλη με τις απαρχές της είναι το κάστρο. Το κάστρο βρίσκεται χτισμένο στις υπόρειες του όρους Ψυχρό, το αρχαίο Εγάλεο δηλαδή, και βρίσκεται σε μια από τις ψηλότερες θέσεις της πόλης. Είναι χτισμένο, όπως έχει υποστηριχτεί, στα τείχη της αρχαίας Ακρόπολης και σε αυτό κατατείνει άλλωστε και τα όστρακα της μεσαιοελλαδικής και ιστεροελλαδικής εποχής που έχουν ανασυρθεί από παλαιότερα κατάλοιπα σε ανασκαφές. Ακόμα στην ιδιωτική πλευρά των τειχών του κάστρου βρίσκονται μεγάλοι ογκόλιθοι και εξαιτίας αυτών το κάστρο έχει πάρει την προσωνυμία ως κάστρο των γιγάντων. Έτσι είναι καταγεγραμμένο στη συλλογική μνήμη και στις βιβλιογραφικές αναφορές. Πότε υπάρχει επίσημη μαρτυρία για το κάστρο, υπάρχει κάτι που να το αναφέρει? Επίσημα το κάστρο καταγράφεται στο χρονικό του Μορέως, είναι μια επική καταγραφή σε ένα βιβλίο το οποίο μαρτυρά την κάθοδο των φράγκικων φύλων στην Ελλάδα, δηλαδή το 1204 μετά την κατάληψη από τους σταυροφόρους της Κωνσταντινούπολης. Οι Φράγκοι σταυροφόροι ήρθαν και στα εδάφη της Πελοποννήσου. Εκεί λοιπόν κατέλαβαν και τα κάστρα. Έφτασαν και στο κάστρο της Κυπαρσίας, της Αρκαδιάς όπως καταγράφεται τότε, εξαιτίας της ονομασίας της πόλης, και καταγράφει το χρονικό αυτό την επίθεση των σταυροφόρων στο κάστρο. Μάλιστα χαρακτηριστικό είναι ότι ενώ οι σταυροφόροι χρειάστηκε με μία προσπάθεια να καταλάβουν όλα τα υπόλοιπα κάστρα, στο κάστρο της Κυπαρσίας χρειάστηκε να έρθουν 2 φορές εξαιτίας της στεναρής αντίστασης των κατοίκων της. Αναφέρει κάτι περισσότερο για τη μάχη αυτή το χρονικό του Μορέως? Το χρονικό γράφει ότι οι σταυροφόροι έφτασαν στο χώρο του κάστρου από την δυτική πλευρά του, εκεί που βρίσκεται σήμερα τα εισόδια και το δεύτερο σχολείο. Η περιοχή αυτή, η γειτονιά αυτή, το τοπονύμιο αποκαλείται Πούρκος. Μπούρκο τον καταγράφει το χρονικό του Μορέως, και εκεί οι ντόπιοι υπερασπιστές προσπάθησαν να αντιμετωπίσουν τις εισβολείς μέχρι να κλειστούν μέσα στα τείχη για να μην αποτελέσουν λία τους. Έτσι το κάστρο παρέμεινε με αυτή την ονομασία και στους αιώνες φτάνει ως τα σήμερα. Επιπλέον κάθε λαός ο οποίος κρατούσε το κάστρο στα χέρια του, είτε ήταν αυτοί οι Βυζαντινοί, είτε ήταν οι Φράγκοι, είτε ήταν οι Οθωμανοί, είτε ήταν οι Νετοί, πρόσθεται και κάποια οχύρωση για να βελτιώνει το κάστρο εξαιτίας των φθορών που θα υπέστη αυτό στη διάρκεια του χρόνου. Στην νεότερη περίοδο, στην περίοδο του 1821, φθορές υπέστη το κάστρο από την εισβολή του Ιμπραήμ Πασά στην πόλη. Το κάστρο είναι αυτό το οποίο δένει, όπως ανέφερα και στην αρχή, απαρχές της πόλης με το σήμερα και είναι καταγεγραμμένο πια επίσημα στην ιστορική μαρτυρία της πόλης. Ο Ιερός Ναός της Αγίας Τριάδας, σύμφωνα με την τοπική παράδοση, έχει χτιστεί πάνω στον αρχαιοελληνικό ναό της Κυπαρσίας Αθηνάς, που λατρευόταν στην πόλη. Σε αυτό βέβαια το γεγονός κατατείνει το στήριγμα της Αγίας Τράπεζας, αρχαιοελληνικός κύωνας σήμερα, μέσα στο ιερό του ναού, και επίσης 2 αρχαιοελληνικού τύπου κολόνες στο προαύλιο του ναού. Μια πρώτη εκδοχή μαρτυρά ότι ο πρώτος ναός καταστράφηκε το 1460 με την είσοδο των Οθωμανών στην πόλη. Επίσημη γραπτή μαρτυρία έχουμε το 1700, όταν ο επίσκοπος Αθανάσιος, ο μετέπειτα Άγιος της Εκκλησίας μας,
καταγράφει τις εκκλησίες της περιφέρειας στη δικαιοδοσία του, εκείνη την εποχή για λογαριασμό των ενετών, και εκεί λοιπόν αναφέρεται ότι οι ενετοί του παραχώρησαν κάποιο χώρο στην περιοχή του Καντήρ Αγά και αυτός με τα χρήματα των πιστών θα πρέπει να χτίσει μια εκκλησία. Πραγματικά αυτό έγινε και ο Αθανάσιος, ο επίσκοπος Χριστιανοπόλεως, έχτισε εκκλησία και την αφιέρωσε στην Αγία Τριάδα. Ωστόσο, προηγουμένως εκεί κοντά βρισκόταν ο Ιερός Ναός Αγίου Νικολάου. Το 1825, με την είσοδο του Ιμπραήμ Πασά στην πόλη της Ιπαρσίας, ο ναός υπέστη καταστροφές, όπως και ένα μεγάλο σημείο της πόλης, όπως και ο Άγιος Δημήτριος φυσικά. Εκεί οι καταστροφές είναι πολλαπλάσιες. Ο σημερινός ναός, πότε αναφέρεται ότι έχει χτιστεί? Ο σημερινός ναός ολοκληρώθηκε το 1846 και μάλιστα 4 χρόνια αργότερα, το 1850, ο ναός των Εισοδείων. Από εκείνη την περίοδο μαρτυρούνται σήμερα τα ασημένια καντήλια στο χώρο της Αγίας Τριάδας, ο πρώτος σταυρός, το ξυλόγλυπτο τέμπλο που είναι έργο Γορτίνιου τεχνίτη και το μνημείο της εκκλησίας που είναι ο χρυσοκέτητος επιτάφιος από την Οδυσσό. Επίσης πρέπει να αναφερθεί ότι τα μάρμαρα του σημερινού ναού είναι φτιαγμένα από τίνιο τεχνίτη και το ταβάνι από λαγκαδιανό μάστορα. Σπουδαίο ακόμα είναι το γεγονός ότι οι τοιχογραφίες στην εκκλησία είναι φιλοτεχνημένες από τον αποκαλούμενο και πατέρα της εκκλησιαστικής νεοελληνικής τέχνης, Κωνσταντίνο Φανέλη. Έχει ακουστεί ότι υπάρχουν στοές περάσματα κάτω από την εκκλησία? Για να βρεθεί κάποιος στο Ιερό Ναό της Αγίας Τριάδας πρέπει να ανέβει ένα πέτρινο αναβαθμό σκαλοπατιών, είναι το περιβόητο, ένα από τα περιβόητα καλντερίμια της πόλης, φτιαγμένο από ντόπια λευκή πέτρα, και εκεί περίπου στη μέση των σκαλοπατιών βρίσκεται μία τρύπα πέρασμα, στο οποίο η τοπική μαρτυρία λέει πως υπάρχουν στοές οι οποίες οδηγούσαν σε διαφορετικά μέλη της πόλης, οι οποίοι έπαιζαν και το ρόλο βέβαια διέξοδο των κατοίκων σε περίπτωση κινδύνου. Μία από αυτές τις στοές οδηγούσε στο κάστρο, κάποια άλλη οδηγούσε στην παραλία, στη θάλασσα, κάποια άλλη αλλού. Είναι γνωστό ότι στα χρόνια τα δίσεκτα οι κάτοικοι είχαν προβλέψει τέτοιου είδους διόδους διαφυγής για να προφυλάσσονται από τους εχθρούς τους. Η τοξωτή πύλη που υπάρχει σήμερα απέναντι από την είσοδο του προαυλίου της Εκκλησίας των Εισοδείων της Θεοτόκου περικλεί ένα χώρο και είναι μία από τις δύο εισόδους στο χώρο που οδηγεί στο δεύτερο νηπιαγωγείο της Ιπαρσίας, από τον Παποκαλούμενο και Θεοδωρακοπούλιο. Έχει πάρει το όνομα του το νηπιαγωγείο από τον ιερέα των Εισοδείων της Θεοτόκου, τον Παπαλάμπρο Θεοδωρακόπουλο. Η πύλη αυτή έχει ορισμένα χαρακτηριστικά της, όπως το εραλδικό έμβλημα στο πάνω μέρος της και μια εγχάρατη χρονολογία 1787 Φλεβρουαρίου 4, και αυτό αποτελεί μαρτυρία της παρουσίας των Βενετσιάνων στην πόλη 1685 έως το 1785, αποδεικτικό στοιχείο δηλαδή της Β' Ενετοκρατίας. Πιθανότατα αποτελούσε την πύλη ενός εσωτερικού χτίσματος, μιας και εδώ έδρευε η έδρα της Μητρόπολης Χριστιανουπόλεως. Γιατί ονομάζεται η Επισκόπη Χριστιανουπόλεως? Είναι ένας ιστορικός καταγεγραμμένος τίτλος, τον οποίο διατηρεί ο Επίσκοπος νυν Μητροπολίτης Τριφυλίας και Ολυμπίας. Η Χριστιανούπολη ήταν στους Χριστιάνους, το σημερινό χωριό των Χριστιάνων. Είχε την έδρα της εκεί η Μητρόπολη στα μεσαιωνικά χρόνια και αργότερα μεταφέρθηκε στην πρωτεύουσα και Ιπαρσία. Διατηρώντας όμως αυτόν τον ιστορικό τίτλο, είχε την έδρα της εδώ, στο χώρο που βρίσκεται το σημερινό δεύτερο νηπιαγωγείο και Ιπαρσίας. Ο χώρος αυτός λοιπόν σήμερα αποκαλείται από τους παλαιότερους Πάρκο των Εισοδείων, επειδή εκεί ήταν το Πάρκο Αναψυχής, ένας χώρος πρασίνου. Έχει αποκαλεστεί και γυμναστήριο, επειδή στις προηγούμενες δεκαετίες
γινόταν κάποιες εμπορικές δραστηριότητες μαθητών και επίσης είναι συνδεδεμένο και με ένα άλλο γεγονός το οποίο συνέβη τις τελευταίες δεκαετίες. Το 1970 ο πιλότος της ελληνικής αεροπορίας Αντώνης Κάνδυλας δεν μπόρεσε να κρατήσει το αεροπλάνο του και έπεσε σε αυτό το χώρο εδώ και δεν μπόρεσε να αποφύγει το μοιραίο. Πολύ δυσάρεστο. Ένα δυσάρεστο γεγονός για την πόλη και το οποίο το μαρτυρά ένα υπάρχον μνημείο με ένα χαραγμένο ποίημα επάνω του. Θα πρέπει να αναφέρουμε ότι στην είσοδο σήμερα της τοξωτής αυτής πύλης των εισοδείων υπάρχουν χαραγμένα με κεφαλαιογράμματη γραφή 4 αρχικά ΜΜΧΠ που σημαίνουν Μητροπολιτικό Μέγαρο Χριστιανοπόλεως, γεγονός που ενισχύει ακόμα περισσότερο τη μαρτυρία ότι ήταν Μητροπολιτική έδρα και επισκοπική κατοικία. Τα εισόδια της Θεοτόκου, όπως και η Αγία Τριάδα, είναι οι πιο καταγεγραμμένες στην ιστορική μνήμη εκκλησίες των κατοίκων της πόλης και μάλιστα τα εισόδια αποκαλείται ακόμα και σήμερα από τους αποδήμους Παλαιά Μητρόπολη. Απέναντι από την πύλη, μέχρι και τη δεκαετία περίπου του 80, λίγο πριν τις αρχές της, υπήρχε μια ακόμα τοξωτή πύλη με υπερυψωμένο και ενσωματωμένο το καμπαναριό, το οποίο αποτελούσε ταυτόχρονα και την είσοδο στην εκκλησία. Σήμερα όμως αυτό το πέτρινο όμορφο καμπαναριό, για ανεξήγητους λόγους, δεν υπάρχει. Οι παραδόσεις κρατάνε μνήμες. Μία τόσο μικρή πόλη στην άκρη της Ελλάδας φυλάει μέσα της χαραγμένη την ιστορία της. Η ιστορία του κάθε τόπου υπάρχει σε κάθε γωνιά του, αρκεί να έχεις ανοιχτή την καρδιά σου για να τη δεχτείς. Κάποιες φορές σε συναντάει από μόνη της. Άλλες φορές πάλι χρειάζεται να ψαχτείς αρκετά για να βρεις αυτό που ψάχνεις. Το μόνο σίγουρο είναι πως η ιστορία του κάθε τόπου όχι μόνο σε ταρακουνάει με την απαράμιλη ομορφιά και πολυπλοκότητά της, αλλά ταυτόχρονα σου υπενθυμίζει το πόσο επίκαιρη μπορεί μερικές φορές να γίνει.